Και σε εσάς θα είναι καλό το φθινόπωρο αυτό, κύριε Μπακογιάννη. Θα είναι φθινόπωρο που θα φέρει εξόδους από μνημόνια, γιατί αλλιώς τα ακούμε εντός και αλλιώς μας έρχονται τα μηνύματα εκτός. Μας μιλούν για μια καινούργια σχέση που θα αναπτύξουμε μαζί τους, η οποία δεν διαφέρει και πολύ από το μνημόνιο και ελέγχους θα έχει και δημοσιονομική προσαρμογή σκληρή θα έχει και προαπαιτούμενα θα φέρει μαζί της. Να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Βγαίνοντας από το μνημόνιο, βγαίνουμε από μια φάση η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Έτσι, αυτό ήταν ένα μνημόνιο το οποίο μας παρακολουθούσαν κάθε τρεις μήνες, όπου ήταν εξαιρετικά αυστηρά, που πάρα πολλές αποφάσεις δεν λαμβάνονται στην Ελλάδα, αλλά λαμβάνονται στο εξωτερικό και ούτω καθεξής. Αυτό αλλάζει. Mm-hmm. Αλλάζει όμως όχι με επιστροφή στο χθες, δηλαδή δεν αλλάζει έτσι ώστε αύριο το πρωί να έρθει μια κυβέρνηση η οποία να αποφασίσει να πει τσοβόλαδο στα όλα και να διαλύσει και πάμε ξαφνικά το 2006, και πάμε ξαφνικά στο 2005, στο 1995 και ούτω καθεξής. Αλλά πάμε σε μια λελογισμένη πολιτική με μια επιτήρηση την οποία έχουν όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Έτσι δεν θα είναι κάτι το οποίο θα γίνει ειδικά για την Ελλάδα. Βλέπετε τώρα ο προϋπολογισμός στη Γαλλία. Τον γυρίσανε πίσω στο Γάλλο Υπουργό Οικονομικών και του είπανε: Μεγάλε, αυτός δεν είναι προϋπολογισμός που πληρεί τις προϋποθέσεις ευρωπαϊκές. Άρα πάμε σε μια κανονικότητα. Τώρα, ο δρόμος προς την κανονικότητα δεν είναι πάρα πολύ εύκολος. Θα διαρκέσει. Διότι πρέπει. Κανονικότητα σε σχέση με τι, με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Όχι, όχι, σε σχέση με τη σημερινή κατάσταση που ζούμε. Ποιες θα είναι οι διαφορές του σήμερα με την επόμενη κατάσταση. Θα έρχεται κάποιος ο οποίος θα σε ελέγχει καθημερινά. Θα έρχεται κάποιος που θα σε ελέγχει καθημερινά. Δεν είναι το ίδιο και αυτό. Όχι ακριβώς. Ρόλο των πολιτικών σου. Δεν θα χρειάζεται το πράσινο φως αυτού για θα να πάρει την χρειάζεται το οικονομικό με την έννοια ότι δεν θα μπορείς να ξεπεράσεις στα έξοδα τα έσοδά σου. Αυτό ναι, θα υπάρχει. Και θέλω να σας πω κάτι, κύριε Τσαπανίδη μου. Μακάρι να υπάρχει. Διότι εμείς καταστρέψαμε δύο γενιές, δεν χρειάζεται να καταστραφούν άλλες 12. Γιατί δεν βάλαμε μυαλό, κύριε Μπακογιάννη. Γιατί εσείς βλέπετε να έχουμε βάλει μυαλό. Εγώ βλέπω ότι αυτό το οποίο γίνεται σήμερα, παραδείγματος χάρη, είναι μια επιστροφή στο χθες. Δηλαδή. Είναι μια επιστροφή με 150 χιλιόμετρα την ώρα. Πώς το δηλαδή, μιλούσαμε παλιά για σκανδαλολογία, ξαναρχίσαμε να μιλάμε για σκανδαλολογία. Λέγαμε παλιά ότι θα εκβιάσουμε την εκλογή δια της μη ψήφισης του Προέδρου Δημοκρατίας. Το ξανακάνουμε σήμερα. Δημιουργούμε μια ανασφάλεια και μια έλλειψη σταθερότητας στη χώρα. Βλέπετε εσείς καμιά πρόοδο. Εγώ έχω απελπιστεί, πρέπει να σας πω. Δηλαδή είναι φορές που αναρωτιέμαι καλά. Δεν μάθαμε τίποτα από αυτή την κρίση. Ξανά τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελή μου. Το αντιμετωπίζει. Βγαίνει ένας βουλευτής και λέει ένας άλλο βουλευτή ότι αν ψηφίσεις έτσι θα είσαι αργυρώνητος, κυρία Τσαπανίδου. Σε συγκεκριμένα γεγονότα. Έχουμε αυτή την ιστορία, αυτή την πόλωση έτσι όπως έχει αδηγηθεί μετά τις καταγγελίες του κυρίου Σκουρλέτ. Έκκληση έκανα, κυρία Τσαπανίδου, μέρες τώρα. Μέρες. Και στη Βουλή την έκανα. Σαν κακιά πεθερά. Δηλαδή. Και έλεγα ότι για όνομα του Θεού, παιδιά, δεν αντέχει 4 μήνες πόλωση η χώρα. Δεν αντέχει τέτοιου είδους πολιτική. Ας μιλήσουμε για τα στοιχεία, να καθίσουμε κάτω και να πούμε, βρε παιδί μου, εγώ έχω αυτή την προσέγγιση. Εγώ δεν λέω ότι εμείς είμαστε ελάνθαστοι, προς Θεού. Εσύ έχεις την άλλη προσέγγιση. Για να δούμε, βγαίνουν τα πράγματα, ώστε ό,τι πούμε στο ελληνικό λαό να έχει μία δόση αξιοπιστίας, βρε παιδί μου. Δεν λέω εγώ να είναι το βίβλος, αλλά μία δόση αξιοπιστίας. Τίποτα. Ανταυτού, σηκωνόμαστε, λέμε, απειλούμε τον οποιοδήποτε βουλευτή θέλει να ψηφίσει πρόεδρο δημοκρατίας ότι θα είναι πληρωμένος, γιατί αυτή είναι η ταμπακέρα, έτσι, αυτό βασικά του λέμε, ότι αν είσαι, δεν ανήκεις στην κυβερνητική πλειοψηφία, ευτυχώς εμάς μας εξαιρούν, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί εμείς ανήκουμε στην κυβερνητική πλειοψηφία. Οποιοδήποτε άλλο πιστεύει ότι η χώρα πρέπει να είναι με βάση δηλαδή το Σύνταγμα. Γιατί το Σύνταγμα λέει ότι θέλει μεγαλύτερες πλειοψηφίες από την κυβερνητική ακβό, διότι στο πρόσωπο του Πρόεδρου της Δημοκρατίας μπορεί να ενώσει το λαό. Τον λέμε προκαταβολικό σε αργυρώνητο. Και εκεί σηκώνει τα χέρια ψηλά. Και λες καλά, ρε παιδιά. Δηλαδή, πού ζούμε, 2,5 εκατομμύρια Έλληνες κάτω από το όριο της φτώχειας. 1,200 είναι ακόμα άνεργοι. Προσπαθούμε να βγάλουμε το κεφάλι μας από το νερό και να αναπνεύσουμε και φτάνουμε στην τελευταία στροφή πριν από την έξοδο από την κρίση. Και ξαναγυρίζουμε πίσω σε ένα λεξιλόγιο πολιτικής το οποίο είναι
Το λεξιλόγιο, αν θέλετε, και η ουσία που μας έφερε μέχρι εδώ. Τι θα έπρεπε να γίνει, κυρία Μπακογιάννη, γιατί τα λέτε πάνω σε μια λογική που νομίζω ότι αγγίζει το μέσο Έλληνα πολίτη. Υπάρχει εισαγγελική παρέμβαση αυτή τη στιγμή για τις δηλώσεις αυτές. Θα πάνε όλοι και θα πούνε φήμες. Τα ακούσαμε, λέγεται, δεν ξέρουμε. Διότι βεβαίως, αν είχαν έναν συγκεκριμένο άνθρωπο ο οποίος πήρε λεφτά, η κυρία Τσαπανίδου μου, θα είχαν βγει και θα είχαν πει η κυρία Τσαπανίδου, η κυρία Ντόρα, η κυρία Φούφουτου πήρε λεφτά. Δεν έχουν τίποτα από αυτό. Είναι η γνωστή λάσπη στον ανεμιστήρα. Τι θα κάνουν οι ανεξάρτητοι, σου λέει. Ξεκινήσαμε με την λογική, έλα μωρέ, αυτοί το μισθό τους θέλουν. Mm-hmm. Θέλουν να μείνουν 1,5 χρόνο παραπάνω στη Βουλή, να παίρνουν το μισθό τους, άρα θα ψηφίσουν πρόεδρο δημοκρατή. Έτσι, δηλαδή το μόνο κριτήριο του βουλευτού είναι ο μισθός. Μετά ανεβαίνουμε τόνους. Περνάμε σε δεύτερη φάση. Όχι, τους πληρώσανε και από πάνω και τα λοιπά. Και διαδίδεται αυτό μέσα στο λαό και στα καφενεία και τα λοιπά και τα λοιπά. Εύκολα το πιστεύεις. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Το αποτέλεσμα είναι με ένα πολιτικό σύστημα το οποίο είναι ήδη πάρα πολύ χτυπημένο και απαξιωμένο, απαξιώνεται ακόμα πιο πολύ. Εάν κάποιος πιστεύει ότι κερδίζει ο ΣΥΡΙΖΑ από αυτό, είναι βαθιά ανοιχτωμένος. Ενδεχομένως ο μόνος που κερδίζει να είναι η Χρυσή Αυγή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ποιοι χάνουν? Όλοι. Όλοι χάνουν. Διότι το ότι εγώ σήμερα αυτή τη στιγμή σας κουβεντιάζω ήδη 10 λεπτά για αυτό το πράγμα, σημαίνει ότι χάνω. Θα ήθελα 10 λεπτά να σας μιλήσω για τη φορολογία, η οποία τελικώς αγγίζει αυτόν τον πολίτη ο οποίος με ακούει σήμερα. Και δεν θέλει να του λέω τα δικά μου προβλήματα. Προστατεύεται το πολιτικό σύστημα? Ενώ εγώ νομίζω πάλι ότι ο πολίτης θέλει να ακούσει λίγο και αυτή την αυτοκριτική ή, εν πάση περιπτώσει, αυτά τα συμπεράσματα και για τον πολιτικό κόσμο. Πιστεύετε ότι αυτό προστατεύεται το πολιτικό σύστημα σε επίπεδο μονάδας? Δηλαδή, ο κάθε βουλευτής, να το πω διαφορετικά, κάνει καλά τη δουλειά του? Όχι όλοι. Σίγουρα όχι όλοι. Αλλά όπως όλοι οι γιατροί δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους, όπως όλοι οι δημοσιογράφοι δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους, έτσι και όλοι οι πολιτικοί δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί που κάνουν καλά τη δουλειά τους. Υπάρχουν πάρα πολλοί που ξέρουν τι λένε. Υπάρχουν πάρα πολλοί που βγάζουν τα μάτια τους για να μπορέσουν να προτείνουν μια λύση η οποία να ανακουφίσει ή να δώσει λύση σε ένα πρόβλημα. Υπάρχει λύση τώρα μπροστά στο θέμα των εκλογών του Προέδρου της Δημοκρατίας? Υπάρχει κάποιο πρόσωπο, κατά τη δική σας άποψη, που θα μπορούσε να ενώσει το σύνολο της Βουλής και να ξεπεραστεί το... Πρόσωπα που θα μπορούσε να ενώσουν υπάρχουν πολλά. Αλλά το θέμα είναι πολιτικό. Το θέμα δεν είναι το πρόσωπο. Δηλαδή, ποιος θα μπορούσε να είναι αυτός ο οποίος... Δηλαδή, όχι, δεν είναι θέμα προσώπου. Δεν θα έβλεπε απέναντί του αντιστάσεις από την αντιπολίτευση. Δεν υπάρχει. Όταν έχει αποσύρει, θα ψηφίζω και πάμε σε μια ακραία πόλωση. Το ερώτημα είναι το σύνολο του πολιτικού κλίματος εκείνη την εποχή που θα κληθούμε να δούμε πώς θα είναι. Το θα δώσει πρόεδρο ή δεν θα δώσει πρόεδρο Δημοκρατίας? Θα πάμε. Δεν νομίζω ότι μπορεί να συμβεί κάτι ξαφνικό μέχρι εκείνη την, μέχρι το Φεβρουάριο, που θα ανατρέψει την κατάσταση και θα επισπεύσει τις διαδικασίες, παρά το γεγονός ότι μόλις πήρε ψηφοπιστωσία. Λογικά θα πάμε μέχρι τότε. Μάλιστα. Σίγουρα δηλαδή. Σίγουρα, όσο σίγουρα μπορείς να είσαι κάποιος στην πολιτική, έτσι. Αλλά πάντως λογικά θα πάμε μέχρι τότε. Μία μικρή παρένθεση, διάλειμμα για διαφημίσεις. Θα επιστρέψουμε την κυρία Μπακογιάννη να μπούμε λίγο στο θέμα τώρα της ουσίας, των προβλημάτων της επόμενης μέρας και των όσων θα φέρει μαζί του ο καινούριος προϋπολογισμός, που θα κληθούν βεβαίως να πληρώσουν και να σηκώσουν οι Έλληνες φορούμενοι. Μία βόλτα και μέχρι το Ζάπιο για να δούμε την ομιλία, ένα απόσπασμα από την ομιλία του Πρωθυπουργού. Μου λένε ότι ανέβηκε στο Βήμα αυτή τη στιγμή. Για να ακούσουμε. Μια τομή, ουσιακή τομή της φορολογίας σήμερα. Έχουμε τη δυνατότητα άρα περισσότερα έσοδα για τον προϋπολογισμό και από την άλλη μεριά, κυρίως ο οποίος έχει θέσει ένα λογικό έμφυα. Και, γιατί εγώ δεν έχω πει ποτέ ότι δεν πληρώνουμε φόρο καθ' αυτή, οποία όμως... Όχι όλοι. Όχι. Είναι όλοι. Ως σωστό... Ναι. Έτσι. Σωστό, ναι. Τώρα η κυρία Τσαπανίδου είναι μεγαλύτερη προδιαφυγή. Διότι τώρα πλέον θέλει ενδεχομένως ο άλλος και κρύβεται. Δηλαδή πρέπει να δώσουμε και κίνητρα. Εάν δεν δώσεις κίνητρα, όταν εμένα μου λέει ένας αστυνομικός ότι άμα πάω στο γιατρό δεν θα πάρω απόδειξη, διότι κατά πάσα πιθανότητα θα μου το βάλει ως τεκμήριο διαβίωσης η εφορία, ο γιατρός θα φύγει. Στο εισόδημα δεν πρέπει να γίνουν αλλαγές στη φορολογία εισοδήματος? Πρέπει να σας πω ότι ρίχνω μια ματιά στα social media και πώς έρχεται η επικοινωνία η δική σας σε real time και μέσα από το liveview.gr και βλέπω ότι όλοι λένε
ότι οι αλλαγές πρέπει να γίνουν και στις αντικειμενικές αξίες, αλλά και στο φόρο εισοδήματος. Και εκεί έχει γονατίσει ο κόσμος. Ακόμη και στο ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα υπάρχουν ανησυχίες, αν αυτό που τώρα ανακοινώνει ο Πρωθυπουργός, υπάρχουν ανησυχίες αν θα τους το φορολογήσουν πριν το πρωτοβάθμιο. Ότι είναι αφορολόγητο. Αλλά τέλος πάντων, όταν μιλάω για φορολογική μεταρρύθμιση, εννοώ το σύνολο. Εμείς κάθε φορά βλέπουμε το δέντρο. Οπότε παίρνουμε αποσπασματικές λύσεις. Παραδείγματος χάρη, ξέρω εγώ, αν εξαγγείλουμε τώρα αυτό ότι θα μετράει η εμπορική αξία και όχι η αντικειμενική, κινδυνεύουμε από κάποιες περιπτώσεις ξεπλήματος. Έτσι. Αλλά ούτω καθεξής. Πρέπει να το δούμε λοιπόν όλο. Να καθίσουμε επιτέλους κάτω και να πούμε εντάξει παιδιά, το πληρώσαμε, με υποφέραμε, τα κάναμε όπως τα κάναμε, okay. Φέραμε όμως τώρα ίσα βάρκα, ίσα νερά τα έσοδα με τα έξοδα. Έχουμε τα πλεονάσματα που ορθώς λέει ο Πρωθυπουργός. Από εδώ και πέρα λοιπόν τώρα να κάνουμε ένα φορολογικό νόμο, ο οποίος να διαρκέσει τα επόμενα 20 χρόνια κατά. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ ευρωπαϊκή χώρα στην οποία να αλλάζει ο φορολογικός νόμος κάθε εξάμηνο. Μα αλλάζει και σε ποιος θα επενδύσει. Αλλάζει και εν καιρό κρίσης ο νόμος στη συχνότητα αυτό που περιγράφεται, ποιος θα επενδύσει, κυρία Τσαπανίδου. Μα είστε δύο χρόνια κυβέρνηση. Γιατί ωραία. Αυτό. Μα αυτό αλλάζει διότι ήμασταν ακριβώς υπό την πίεση ενός μνημονίου. Τώρα λοιπόν που βγαίνουμε από αυτή την ιστορία, τώρα πρέπει να κάνουμε ένα φορολογικό σύστημα το οποίο θα έχει διάρκεια. Να μπορούμε να πούμε στον επενδυτή, κοίταξε να δεις μεγάλε, τόση θα είναι η φόρη σου. Και να μην προσπαθούμε να το διαπραγματευτούμε, αλλά να είναι έτσι. Να έχουμε ένα φόρο εισοδήματος ο οποίος να αντιστοιχεί πραγματικά στο εισόδημα και ούτω καθεξής. Ερώτηση τηλεθεατών μέσω των social media. Αυτά γιατί δεν τα λέτε στο Σαμαρά? Κάθε μέρα τα λέω. Δεν έχετε βαρεθεί να μ' ακούτε. Δεν νομίζω πως υπάρχει άνθρωπος στην Ελλάδα πλέον ο οποίος να μην με έχει συνδέσει, άμα βλέπει τη φάτσα μου, με τη μείωση της φορολογίας. Δηλαδή, κοντεύει να μαλλιάσει η γλώσσα μου. Έτσι είναι βέβαιο, το ξέρει και ο κύριος Σαμαράς ότι το λέω. Μείωση φορολογίας και η ισοστάθμιση των εσόδων που χάνονται από πού? Από την αύξηση των εσόδων. Είμαι σίγουρη γι' αυτό, κυρία Τσαπανίδου. Είμαι σίγουρη. Είμαι σίγουρη ότι η εξορθολογισμένη, η λογική φορολογία θα φέρνει αύξηση των εσόδων. Θα στείλει περισσότερο στα ταμεία για να πληρώσουν. Βεβαίως. Δηλαδή. Ανθρώπους που σήμερα δεν μπορούν. Και σας λέω νούμερα. 1 εκατομμύριο δεν πήγε. Εσείς πιστεύετε σοβαρά ότι 1 εκατομμύριο Έλληνες θέλουν να έχουν προβλήματα με την εφορία? Και τους κυνηγάει ο έφορας. Γιατί λοιπόν μπροστά σε αυτό ακόμη και οι Τροϊκανοί, οι Γερμανοί, οι Αμερικανοί από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι, η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα δεν το βλέπει αυτό έτσι ώστε να χαλαρώσει, να έχει χαλαρώσει? Γιατί έχουμε προβλήματα, εδώ και καιρό, διότι έχουμε προβλήματα στην ίσπραξη των φόρων, διότι έχουμε αδυναμίες στο μηχανισμό, διότι κρύβονται πίσω από αυτό. Και διότι, κυρία Τσαπανίδου, για να το πω σε απλά ελληνικά, οι άνθρωποι αυτοί είναι λογιστές. Μάλιστα. Και όταν είσαι λογιστής, λες 100. Βάζω φόρο, 100 θα πάρω. Αν δεν, στην πραγματική ζωή δεν είναι έτσι τα πράγματα. Βάζεις 100 φόρο, μπορείς να βάζεις και 1000 φόρο. Εάν ο άλλος δεν πάει καθόλου, θα έχεις 0. 0 από 0 ίσον 0. Τι βλέπετε να γίνεται στις εκλογές, κυρία Μπακογιάννη? Όλες οι δημοσκοπήσεις δίνουν πολύ μεγάλη απόκληση της Νέας Δημοκρατίας από το ΣΥΡΙΖΑ. Δίνουν προβάδισμα στο ΣΥΡΙΖΑ, ενώ έχει αρχίσει σιγά σιγά να ανοίγει και μια κουβέντα ότι μπορεί να έχει και καμιά έκπληξη στο τέλος και να δει ΣΥΡΙΖΑ στις επόμενες εκλογές με αυτοδυναμία. Κοιτάξτε, οι Έλληνες είναι κυρίαρχοι. Έτσι, οι Έλληνες έχουν την ευθύνη και τις ψήφου των. Εγώ δεν θεωρώ ότι ο πολίτης είναι ανεύθυνος. Η άποψή μου είναι, και τη λέω με όση παρησία μπορώ, ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ έρθει σήμερα στην κυβέρνηση, θα έχουμε πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα. Η Ελλάδα θα πάει 2 χρόνια πίσω. Οι προτάσεις που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ανεύθυνες. Αυτό δεν είναι επίσης μια κινδυνολογία που όχι. Η κυβέρνηση το έχει δοκιμάσει? Να σας πω κάτι. Όχι, δεν είναι κινδυνολογία. Εγώ δεν λέω ούτε περί καταστροφών μιλάω, ούτε περί τίποτα. Αλλά ειλικρινώς το πιστεύω. Διότι έχω καθίσει. Γιατί για μείωση φορολογίας λέτε κι εσείς, για μείωση φορολογίας λέει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτός δεν λέει για μείωση φορολογίας. Ίσα-ίσα λέει για αύξηση φορολογίας. Αν ακούσετε τον κύριο Τσακαλώτο. Για ποιο δίκαιο η φορολογία θα λέει? Θα σας πει ότι οι Έλληνες, το έχει πει πολλές φορές στη Βουλή, με μέσο όρο της Ευρώπης είναι χαμηλότερα φορολογημένοι. Αυτό θα σας πει. Διότι ιδεολογικά διαφέρουμε εκεί. Η αριστερά παραδοσιακά έλεγε πάντοτε υπέρ της υψηλής φορολογίας και του αναδιανεμητικού του ρόλου
Και εμείς οι φιλελεύθεροι λέμε πάντοτε υπέρ της χαμηλής φορολογίας. Άρα ιδεολογικά διαφέρουμε σε αυτό το θέμα. Αλλά πέραν αυτό να σας πω κάτι, κυρία Τσαπανίδου. Ο ΣΥΡΙΖΑ ξεκινάει από μία αρχή και λέει, εγώ το χρέος θα το διαγράψω. Ένα μεγάλο μέρος του χρέους. Σας λέω λοιπόν εγώ κάτι και θέλω να, αυτοί που με ακούνε να το σκεφτούν. Για να διαγραφεί αυτό το χρέος δεν ανήκει πια σε τράπεζες, γιατί αυτό που ήταν να διαγραφεί από τράπεζες διαγράφει ή σε ιδιώτες. Αυτό το χρέος ανήκει σε κράτη. Για να διαγραφεί πρέπει να πάνε στα κοινοβούλια των κρατών και να πούνε σε πολλά κοινοβούλια ότι ξέρετε κάτι, οι Έλληνες ζητάνε να τους χαρίσουμε τα λεφτά που τους δανείσαμε. Αυτό σημαίνει διαγραφή του χρέους. Η αριστερά της Γερμανίας φωνάζει από τώρα για το ενδεχόμενο που είναι οι φίλοι του κυρίου Τσίπρα. Στις δε χώρες, βλέπε Σλοβακία, Εστονία κτλ., οι μισθοί και οι συντάξεις είναι χαμηλότερα από τις δικές μας. Και θα πάμε να τους πούμε εμείς ότι θα μας χαρίσουν τα λεφτά. Δεν θα γίνει. Δεν θα γίνει, κυρία Τσαπανίδου. Θα γίνει το άλλο. Εσείς ζητάτε, η κυβέρνηση ζητάει αποπληρωμή του χρέους σε μεγαλύτερο διάστημα, σε ένα βάθος χρόνου μεγαλύτερο, με χαμηλότερο επιτόκιο. Ναι, γιατί αυτό δεν περνάει από το κοινοβούλιο. Χαμηλότερο επιτόκιο από πόσο? Σταθερό εννοεί. Σταθερό. Χαμηλότερο επιτόκιο από αυτό που παίρνει σήμερα η Ισπανία, που είναι υψηλότερο από αυτό που έχουμε εντός μνημονίου. Ναι, σταθερό και χαμηλό. Γιατί δηλαδή θα δεχτούν οι Ευρωπαίοι αυτό... να δανειστούμε εμείς με μικρότερο επιτόκιο, από ότι αυτοί δεν είναι το ίδιο πράγμα εμέσως? Γιατί θέλουν να βοηθήσουν, πρώτον. Δεύτερον, διότι καταλαβαίνουν ότι αυτό είναι αναγκαίο, διότι πάει τα χρεολύσια σε χαμηλότερο ποσοστό. Και τρίτον, διότι είναι απόφαση κυβερνητική, κυρία Τσαπανίδου μου, και δεν περνάει από Βουλή. Έτσι, όπου και οι διάφοροι λαϊκιστές των διαφόρων, γιατί το λαϊκισμό δεν τον έχουμε εφεύρει μεν εμείς, αλλά δεν έχουμε διαδώσει. Οι αντιδράσεις μπορεί να υπάρχουν και να είναι επίσης μεγάλη πίεση προς την εκάστοτε κυβέρνηση. Βεβαίως θα υπάρξουν και βεβαίως δεν θα είναι εύκολο, και όποιος τα λέει αυτά είναι αέρας φρέσκος. Θα είναι μια δύσκολη προσπάθεια, την οποία όμως θα έχουμε, νομίζω, εγώ εκτιμώ, την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα αυτά τα οποία λέμε εμείς σήμερα είναι ρεαλιστικά. Και εγώ θέλω να πω στους Έλληνες που με ακούνε μια απλή κουβέντα. Το 1993 ο Ανδρέας Παπανδρέου υποσχέθηκε λαγούς με πετραχίλια. Και πήρε τις εκλογές τότε με τους λαγούς και πετραχίλια και αύξησε το ΕΦΑΠΑΚ σε 70%. Αυτά τα πληρώνουμε σήμερα. Έτσι. Προτίμησαν δηλαδή τις εύκολες λύσεις του τσοβόλαδο στα όλα από μια πολιτική και κυβερνήσεις μεταρρύθμισης. Συνεχίζω. Όταν λοιπόν μετά βγήκαμε εμείς και είπαμε ότι λεφτά δεν υπάρχουν, ο ελληνικός λαός ψήφισε λεφτά υπάρχουν και πήρε τον Γιώργο Παπανδρέου και το αποτέλεσμα της πολιτικής. Εγώ λοιπόν και σήμερα λέω ότι ακούστε μας που είμαστε πιο μετρημένοι, πιο, αν θέλετε, προσεκτικοί σε αυτά τα οποία λέμε και μην παρασυρθείτε από σιρήνες οι οποίες τελικώς είναι ωραία να τις ακούς, αλλά δυστυχώς είναι αδύνατο να πραγματοποιηθούν. Υπάρχουν πολλοί που λένε ότι αυτό είναι μια κινδυνολογία από την πλευρά της κυβέρνησης, η οποία λειτουργήσε τη μία φορά, προηγούμενες εκλογές δηλαδή, δεν θα έπρεπε να συμβαίνει τώρα. Γιατί μα τώρα και οι Έλληνες έχουν γίνει οριμότεροι και πιο υποψιασμένοι, προσθέτω. Βεβαίως. Μα εγώ δεν λέω ότι θα έρθουν οι κομμουνιστές να σας πάρουν τα σπίτια. Έτσι, δεν λέω τέτοιο πράγμα. Λέω απλώς ότι αυτό το οποίο προτείνουν σήμερα, το οποίο. Και ούτε έχω την αλαζονία να πιστεύω, κυρία Τσαπανίδου μου, ότι στη δημοκρατία υπάρχουν αδιέξοδα. Mm-hmm. Έτσι, γι' αυτό και ανήκω σε αυτούς οι οποίοι πάρα πολύ καιρό τώρα, πάλι κόντρα στο ρεύμα, λέω ότι χρειάζεται επαφές μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων της χώρας. Δεν μπορεί να μην συνομιλούμε πάνω σε ποια κυβέρνηση. Σε ποια κυβέρνηση? Πάνω στο εθνικό συμφέρον, κύριε Τσαπανίδου. Για να προσέλθετε στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης και να καταλήξετε σε μια κοινή. Δεν χρειάζεται να καταλήξουμε σε κοινή. Σε μια κοινή γραμμή διαπραγμάτευσης. Δεν χρειάζεται να κινηθούμε σε κοινή. Αλλά επαφή μεταξύ μας πρέπει να υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει, παραδείγματος χάρη, για τα εθνικά θέματα. Ίσως είμαι κουραστική όταν θυμίζω ότι γύρω μας, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο κόσμος βράζει. Έχουμε μια Τουρκία η οποία αμφιταλαντεύεται και χτυπιέται με διάφορους τρόπους εσωτερικά και εξωτερικά και εξάγει το πρόβλημά της στην Κυπριακή ΑΟΣ. Έχουμε μια Μέση Ανατολή στην οποία σήμερα στο Κομπάνι μπορεί να γίνει σφαγή, κανονική σφαγή, όχι σφαγή όπως τη λένε οι δημοσιογράφοι Έλληνες. Γίνεται.
σφαγή όπου σκοτώνουν τον κόσμο, που βγάζουν γίνεται τα μωρά τις κοιλιές των γυναικών. Γίνεται ήδη, δυστυχώς. Έτσι που έχουμε αυτούς τους ακραίους Ισλαμιστές που όταν πέρσι ξεκίνησα για την προστασία των χριστιανών μια έκθεση στο Συμβούλιο της Ευρώπης, με κοιτάζανε περίεργα και μου λέγανε, μα πού τη βρήκες αυτή την ISIS την οποία επικαλείσαι. Λέω, παιδιά, φέρνουν τα στοιχεία ότι σκοτώνουν τους χριστιανούς και εμείς ντρεπόμαστε να πούμε ότι πρέπει να υπερασπιστούμε τους χριστιανούς. Σήμερα δεν πρέπει να υπερασπιστούμε τους χριστιανούς, σήμερα πρέπει να υπερασπιστούμε όλους πλέον. Λοιπόν, μέσα σε αυτό το περιβάλλον, εμείς περί άλλων τη βάζουμε. Mm-hmm. Και θεωρούμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να μην μιλάει ο κύριος Τσίπρας με την κυβέρνηση ή να μην μιλάει η κυβέρνηση με τον κύριο Τσίπρα. Όχι, κυρία Τσαπανίδου. Οφείλουμε, είμαστε μια χούφτα Έλληνες. Μπορεί να διαφωνήσουμε. Και εσείς και εγώ μπορεί να διαφωνήσουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα συνομιλήσουμε, βρε παιδί μου. Θα έπρεπε να απευθύνει πρόσκληση στον κύριο Τσίπρα ο κύριος Σαμαράς. Επίσημα πια. Όχι εγώ, στα παράθυρα, τα τηλεοπτικά και τα τραπέζια τέτοια. Ισχυρίζομαι ότι θα έπρεπε και ο κύριος Τσίπρας εάν αρνηθεί κακό του κεφαλιού του. Μάλιστα. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν πολλοί τηλεθεατές, γιατί έχω ανοίξει το Twitter εδώ και βλέπω τα μηνύματα που στέλνουν, που λένε ότι όσον αφορά τα φορολογικά κλπ. Αυτά όλα τα έφερε το Πασόκ ως επιβαρύνσεις με το Τσοβόλο όλα κλπ. Με το οποίο συγκυβερνάτε. Το θυμίζουν πάρα πολύ αυτό. Πώς λοιπόν βρίσκεται, λέει, τις γραμμές, τις ελαστικές, έτσι ώστε να συγχωρείτε αυτή την πολιτική που ασκήθηκε τότε και να προσπαθείτε να βγάλετε την Ελλάδα από τα διέξοδα, τη βάλετε στην επόμενη μέρα. Καταρχήν συγχωρούν οι παπάδες. Εμείς δεν είμαστε, δεν είναι η αρμοδιότητά μας να συγχωρούμε. Η αρμοδιότητά μας είναι να εκτελούμε την εντολή του ελληνικού λαού. Και ο ελληνικός λαός μας έδωσε εντολή να συγκυβερνήσουμε. Άρα, στις δημοκρατίες, όταν σου δίνει εντολή ο ελληνικός λαός, αυτός είναι κυρίαρχος, συγκυβερνάς. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ξεχνάς. Διότι αν ξεχάσεις τα λάθη, και τα δικά σου λάθη, έτσι, γιατί δεν θέλω με κανέναν τρόπο να πω ότι μόνο το Πασόκ έκανε λάθη, κατά τη γνώμη μου. Το Πασόκ ξεκίνησε το μεγάλο λάθος, αλλά εν πάση περιπτώσει εγώ είμαι έτοιμη να αποδεχθώ και όλα τα δικά μας λάθη κάνοντας την αυτοκριτική. Εάν δεν αναγνωρίσεις τα λάθη σου, δεν μπορείς να διορθώσεις. Και εδώ καλούμαστε να διορθώσουμε και να μην ξανακάνουμε τα ίδια τα οποία κάναμε. Μάλιστα, κυρία Μπακογιάννη, πολύ σας ευχαριστώ που ήσασταν κοντά μας. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να συζητάμε για ώρες, αλλά η εκπομπή περπατάει, προχωράει και πηγαίνει παρακάτω. Να είστε καλά και καλή σας συνέχεια. Και πάμε κατευθείαν στο εξωτερικό δελτίο.